Ιστορικές διαδρομές με τον φιλόλογο Κυριάκο Γεωργιάδη. Φίλες και φίλοι, καλώς ήλθατε στις Ιστορικές διαδρομές, μια παραγωγή του gnomopedia.com. Θέμα μας, ο Μέγας Αλέξανδρος. Μετά τη μάχη και τον θρίαμβο στην Ισό το 333 π.Χ., ο Αλέξανδρος δεν επαναπαύθηκε στις δάφνες του. Προκειμένου να προχωρήσει προς την Αίγυπτο, τελευταίο αντικειμενικό σκοπό της παραθαλάσσιας πορείας του, έπρεπε να κάμψει την αντίσταση της Τύρου. Η πολιορκία αυτού του νησιού υπήρξε ίσως η μεγαλύτερη δοκιμασία από όσες αντιμετώπισε ο Αλέξανδρος στην Ασία. Η επιχείρηση ξεκίνησε τέλη Δεκεμβρίου του 333 ή αρχές Ιανουαρίου του 332 π.Χ. Ο Αλέξανδρος έριξε το βάρος του, μιας και το νησί ήταν απρόσβλητο από την θάλασσα, στην κατασκευή του μόλου. Προσπάθησε δηλαδή να κατασκευάσει μία προεξοχή της ξηράς, ώστε να καλύψει το κενό για να προσεγγίσει τα τείχη. Το έργο ήταν δύσκολο. Γι' αυτό ο ίδιος ο Αλέξανδρος, για να δώσει το καλό παράδειγμα, εργαζόταν κουβαλώντας χώμα με το κοφίνι. Η πολιορκία της Τύρου χρειάστηκε 8 μήνες. Πέρασαν 8 σκληροί μήνες για να επιτευχθεί η κατάληψη τελικά του νησιού. Θα μείνουμε σε ένα περιστατικό που συνέβη λίγο μετά για να δούμε μία έτσι ιδιαίτερη πτυχή του χαρακτήρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Προκειμένου, όπως είπαμε, να προχωρήσει προς την Αίγυπτο, έπρεπε να εκαθαρίσει κάποιους Άραβες νομάδες, οι οποίοι, έχοντας ως ορμητήριο τις κορυφές και τις πλαγιές του Αντιλιβάνου, κτυπούσαν συστηματικά τις εφοδιοπομπές του. Η εκαθαριστική επιχείρηση στέφθηκε με επιτυχία μέσα σε 10 μέρες με την χρησιμοποίηση των υπασπιστών και των αγριάνων ακοντιστών. Είναι ενδεικτικό ότι στην επιχείρηση αυτή συμμετείχε και ένας παλαιός παιδαγωγός του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ο Λυσίμαχος, γέρον πια, ο οποίος σε καμία περίπτωση δεν δεχόταν ότι ήταν κατώτερος ή χειρότερος από τον παιδαγωγό του Αχιλλέα, τον Φίνικα, ο οποίος συνόδευσε τον γιο της Θέτιδας στην εκστρατεία της Τρίας. Έτσι λοιπόν και ο Λυσίμαχος ακολούθησε από την αρχή τον Αλέξανδρο στην εκστρατεία του στην Ασία. Εκείνο το βράδυ όμως ο Λυσίμαχος κινδύνευσε να πεθάνει από το ψύχος. Ο Αλέξανδρος δεν είχε επιτρέψει το άναμα φωτιάς για να μην γίνει αντιληπτός, ενώ οι Άραβες στις κορυφές γύρω είχαν φωτιές και ζεσταίνονταν. Κάποια στιγμή όμως οι Άραβες δέχθηκαν την επίθεση του Αλεξάνδρου, ο οποίος μη αντέχοντας να βλέπει τον γέροντα παιδαγωγό του να πεθαίνει από το κρύο, όρμησε όπως ήταν ορμητικός σε μία διπλανή φωτιά, σκότωσε 2 Άραβες με το ξύφος του, πήρε τον δαυλό και τον μετέφερε στους δικούς του. Και έτσι σε λίγο μια τεράστια φωτιά θέρμενε τα κορμιά των ανδρών. Με την ενέργεια αυτή, ο Αλέξανδρος όχι μόνο γλίτωσε τον Λυσίμαχο και ανακούφισε τους άντρες του, αλλά πέτυχε και κάτι απροσδόκητο. Οι Άραβες τρομοκρατήθηκαν και τράπηκαν σε φυγή. Το περιστατικό αυτό μας αποκαλύπτει, όπως προανέφερα, μια ιδιαίτερη πτυχή του χαρακτήρα του Αλεξάνδρου. Την μέχρι θυσίας αγάπη του για τα πρόσωπα που είχαν κερδίσει την καρδιά του και δεύτερον, ότι ό,τι είχε προσωπικό κίνδυνο, ό,τι ήταν επικίνδυνο για την προσωπική του ασφάλεια, δεν το ανέθετε σε άλλους, αλλά το ανελάμβανε ο ίδιος. Γι' αυτό άλλωστε και στο τέλος της ζωής του μετρούσε 13 τραύματα στο σώμα του. Αυτά για τον χαρακτήρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, τα ενδεικτικά. Σας ευχαριστούμε για την παρακολούθηση και σας περιμένουμε στην επόμενη εκπομπή. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Μια παραγωγή του gnomopedia.com. Από τον Μαραθώνα, τις Θερμοπύλες και τη Σαλαμίνα, μέχρι το Βαλτέτσι, τα Δερβενάκια και την Τριπολιτσά. Από το Κλειδί και την Πόλη, μέχρι το Σαραντάπορο και τα Γιαννιτσά, και από το Σκρά, το Κιλκής και το Λαχανά, μέχρι και την Πίνδο. Των Ελλήνων οι διαδρομές. Ιστορικές διαδρομές. Με τον φιλόλογο Κυριάκο Γεωργιάδη.